τελείωσαν τα παραδοσιακά πολύ όμορφα κάλαντα με τη συμμετοχή των μουσικών οργάνων. Θα σας τραγουδήσουμε τα τρίγωνα κάλαντα αλλιώτικα. Άλλαξα κάπως τους στίχους από πράγματα που άκουσα και ένιωσα από τα παιδιά. Παιδιά που είναι έτοιμα να βαδίσουν το κατόφλι της εφηβείας. Πολύ σπουδαία ηλικία για όλους μας. Το πιο ωραίο βέβαια είναι όταν τη ζούμε, όχι όταν είμαστε γονείς, αλλά θα το προσπαθήσουμε όλοι. Ακούστε τα σας παρακαλώ.